είμαστε εδώ στην παραλία της Κοπακαμπάνα και ο Κωνσταντίνος ετοιμάζεται να παίξει σκάκι. Βρήκαμε έναν άνθρωπο που κάθεται εδώ με τη σκακέρα του και ρωτήσαμε τι κάνεις εδώ. Και λέει: έφερα τη σκακέρα μου και παίζω παιχνίδια με τον κόσμο. Όποιος κερδίσει θα κερδίσει 3 ευρώ και όποιος χάσει θα χάσει τα 3 ευρώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τον αγώνα. Νομίζω διάλεξαν μεριές έτσι τυχαία και ο Κωνσταντίνος μάλλον είχε τύχει να διαλέξει τα λευκά. Ξεκινάμε λοιπόν με ε5, ο αντίπαλος παίζει ε4. Θα έχουμε ένα αποδογυρίσει να πούμε, είπα στον άνθρωπο να τα βάλουμε σωστά, λέει δεν πειράζει, είναι το ίδιο. Έπαιξα ε4 και ο αντίπαλος ε5. Εντάξει, δεν πειράζει. Αν κοιτάξεις βέβαια στην σκακέρα είναι λίγο λάθος. Ένα κλασικό άνοιγμα τέλος πάντων εδώ. Εμένα μου αρέσει που ο άνθρωπος έφερε τη σκακέρα του και κάνει κάτι έτσι λίγο διαφορετικό, κάτι δημιουργικό. Βλέπει από τον Κωνσταντίνο ιταλικό άνοιγμα και ανεβαίνω να δω τι θα γίνει στο τέλος. Το σκάκι βέβαια θέλει σκέψη, θέλει συγκέντρωση και γι' αυτό είμαι εγώ εδώ για να τους ενοχλώ και να τους αποσπώ την προσοχή. Ο Κωνσταντίνος κάνει ροκέ, ενώ ο μαύρος βγάζει τον ύπο έξω, ετοιμάζεται και αυτός για ροκέ. Από ό,τι μπορώ να δω, έχει βγάλει τον μαύρο αξιωματικό μπροστά από τον βασιλιά και σκέφτεται ποια θα είναι η επόμενη κίνησή του. Όχι, ο Κωνσταντίνος παίζει. Λοιπόν, έπαιξε τον πύργο κεντρικά και ο μαύρος παίκτης κάνει ροκέ. Και οι δύο παίκτες λοιπόν έχουν βάλει τον βασιλιά του σε μια πιο ασφαλή θέση. Δεν έχουμε κάποιο χρονόμετρο εδώ. Κανονικά το σκάκι παίζεται με χρονόμετρο. Μην ξεχνάμε επίσης ότι όταν πιάνουμε ένα κομμάτι το κουνάμε, δεν υπάρχουν πίσω γυρίσματα. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν έβγαλε και το δεύτερο ύπο έξω. Ο μαύρος παίκτης έπαιξε το ακριανό του πιόνι. Μια περίεργη κίνηση, όχι πολύ συνηθισμένη. Ο Κωνσταντίνος έκανε το ίδιο. Κόπηκε το βίντεο προηγουμένως γιατί δεν είχα χώρο, αλλά δεν χάσαμε τίποτα εδώ. Μόνο ένα πιόνι που έπαιξε ο Κωνσταντίνος. Παίζει ο άνθρωπος και τον δεύτερο ύπο έξω. Τώρα δεν θα λέω σε ποιο τετράγωνο ακριβώς, μιας που είναι όλα λίγο λάθος, λίγο αναποδογυρισμένα. Εντάξει, όχι ότι μου είναι και εύκολο να λέω ποια τετράγωνα είναι. Μέχρι στιγμής όλα βαίνουν καλώς. Δεν έχει φαγωθεί κανένα πιόνι και δεν έχει φαγωθεί κανένα κομμάτι. Εν τω μεταξύ είμαστε στην παραλία της Κοπακαμπάνα. Ακούμε ζωντανή μουσική. Οι άνθρωποι πηγαίνουν έρχονται. Βλέπουμε πολιτές να πουλάνε τα κάγκα τους. Άλλοι τρέχουν, κάνουν την πρωινή τους προπόνηση. Ένα πάρα πολύ ωραίο κλίμα. Καλοκαιρινό, εύθυμο. Απέναντι βλέπουμε Φατίνια. Και εδώ βλέπουμε το παιχνίδι. Μάγνους Κάρλσεν. Εγώ προτιμάω τον Τάλ με τις θυσίες του. Για να δούμε. Τι θα παίξει ο λευκός. Παίζει τον μαύρο του αξιωματικό στο κέντρο. Έτσι ώστε να κοιτάει σε περισσότερα τετράγωνα, να απειλεί και να υποστηρίζει. Έρχεται απειλητικά ο μαύρος παίκτης και απειλεί τον μαύρο αξιωματικό που μόλις πήγε σε εκείνη τη θέση. Και τώρα, για να δούμε τι θα κάνει. Ο μαύρος αξιωματικός θα υποχωρήσει, θα οπισθοχωρήσει ή θα παραμείνει στη θέση του τελικά. Τον υποστήριξε η βασίλισσα, η ντάμα. Και εδώ έχουμε την πρώτη αλλαγή του παιχνιδιού. Ο Κωνσταντίνος έχασε τον αξιωματικό του για έναν ύπο. Ο μαύρος παίκτης λοιπόν έχει bishop pair, ζευγάρι αξιωματικών, ενώ ο Κωνσταντίνος έχει έναν ύπο και έναν αξιωματικό. Για να δούμε. Η ντάμα του Κωνσταντίνου κοιτάζει τις διαγωνίους από το κέντρο, ενώ ο μαύρος παίκτης
παίζει το ακριανό πιόνι από τη μεριά του Ροκέ, από τη μεριά του Βασιλιά. Για να μην έχει τίποτα δυσάρεστες εκπλήξεις με ύπους και άλλα κομμάτια που θα ήθελα να πάνε κοντά στη μεριά του Βασιλιά. Ωραία η μουσική εδώ μεταξύ, μ' αρέσει. Ο Κωνσταντίνος φέρνει τον ύπο του κεντρικά, μάλλον θέλει να τον περάσει από την άλλη μεριά, on the king side, δηλαδή στη μεριά του Βασιλιά, για να επιτεθεί από την άλλη μεριά. Ρίχνουμε και μια ματιά εδώ μεταξύ στην Κοπακαβάνα. Οι άνθρωποι χορεύουν, περνάνε ωραία, ψήνουν, χαλαρά, τα επιρόσκα, τα επιρίνια. Τα μαγαζιά γεμάτα εδώ μεταξύ. Ο μαύρος παίκτης σκέφτηκε τι θα παίξει εδώ. Φέρνει και τον ύπο του λίγο πιο κεντρικά. Το φέρνει κεντρικά και απειλεί, υποστηρίζει. Τίποτα το ιδιαίτερο. Συνεχίζουμε κανονικά το παιχνίδι μας. Είναι κινήσεις ανάπτυξης. Όλοι μπαίνουν στη θέση τους. Μερικοί γενικοί κανόνες στο σκάκι είναι να βγάζουμε γρήγορα τα κομμάτια μας έξω, να κάνουμε ροκέ. Συνήθως είναι καλό να βγάζουμε τους ύπους πριν τους αξιωματικούς, να φέρνουμε τους πύργους μας κεντρικά και να δημιουργούμε μια καταιγίδα πιονιών προς τη μεριά του Βασιλιά, να περιορίζουμε τον χώρο του και τελικά να τον ακινητοποιούμε και να τον νικάμε. Τον αντίπαλο, τον Βασιλιά. Βλέπουμε ότι ο μαύρος παίκτης έβγαλε την βασίλισσά του, την ντάμα του, έξω. Σηκώνεται να κάνει μια βολτούλα, με ξεπιαστεί. Δεν κάθεται πλέον στο κασόνι του. Παίζουν λοιπόν όρθια οι παίκτες. Σκέφτονται. Άλλοι περνάνε πίσω με τα πατίνια τους. Άλλοι φτιάχνουν σμούδι, χυμούς εκεί στην Βαχάκα. Υπάρχουν πολλοί πολιτές με τα καρότσια τους εδώ που πουλάνε ταπιόκας ή καλαμπόκι. No, agora sim. Ωραία, έπαιξε ο Κωνσταντίνος. Έπαιξε τον πύργο του. Ωραία είναι εδώ. Νυχτερινό παιχνιδάκι σε μία από τις πιο διάσημες παραλίες ίσως του κόσμου, έτσι. Μία μέρα εδώ, μία νύχτα μάλλον εδώ, του Μαΐου. Ο μαύρος παίκτης κινεί τον αξιωματικό του. Αυξάνεται η τάση στη σκακέρα. Μια θρυλική βραδιά, ένα ξέχαστο παιχνίδι 2025. Ο φοβερός, ο καταπληκτικός παίκτης, ο Κωνσταντίνος, κουνάει τον ύπο του και πλησιάζει τον αντίπαλο Βασιλιά. Απειλεί αξιωματικό. Ο μαύρος παίκτης κάτι πρέπει να κάνει. Αυξάνεται η αγωνία. Ποιος θα νικήσει, ποιος θα κάνει το πρώτο λάθος ή μάλλον ποιος θα κάνει το τελευταίο λάθος, είναι το ερώτημα.
Μερικοί άνθρωποι σταματάνε, ρίχνουν μια ματιά, ενδιαφέρονται. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, γυμνάζει το μυαλό, αυξάνει τους καρδιακούς παλμούς, κρατάει τον εγκέφαλο σε εγρήγορση. Είναι εθιστικό το συγκεκριμένο παιχνίδι, μπορώ να πω, για όλες τις ηλικίες. Κάνει πάρα πολύ καλό στο νου και στη στρατηγική σκέψη. Ένα παιχνίδι που όλοι πρέπει να γνωρίζουμε. Καλό θα ήταν δηλαδή να γνωρίζουμε. Όταν βλέπουμε ότι ο αξιωματικός τρώει, κόβει τον ύπο, τον πετάει εκτός παιχνιδιού και ο Κωνσταντίνος κόβει με πιόνι. Τώρα λοιπόν έχασε το πλεονέκτημα, το μικρό πλεονέκτημα των διπλών αξιωματικών. Ο μαύρος παίκτης έχουν και οι δύο παίκτες από έναν ύπο και έναν αξιωματικό στη σκακέρα τους και προσπαθούν με τους στρατιώτες τους να κατατροπώσουν τον αντίπαλο. Ο μαύρος παίκτης απειλεί τον αξιωματικό, τον λευκό αξιωματικό του Κωνσταντίνου. Τον απειλεί με πιόνι. Και πρέπει να κουνηθεί. Μάλλον. Ο Κωνσταντίνος δεν κουνάει τον αξιωματικό του, ανταυτού απειλεί έναν ύπο. Απειλεί στην απειλή. Ο μαύρος κόβει το πιόνι, ο Κωνσταντίνος τρώει πίσω. Η απειλή εξακολουθεί να υπάρχει. Ο μαύρος σώζει τον ύπο του. Εδώ υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Ότι αν κουνήσει ο λευκός τον αξιωματικό του θα χάσει πιόνι. Τουλάχιστον αυτό νομίζω εγώ, έτσι. Αλλά εγώ έχω έλο γύρω στα 1400. Εδώ οι παίκτες φαίνονται πολύ πιο έμπειροι. Βέβαια, όλοι κάνουμε λάθη. Το θέμα είναι να βρίσκουμε τρόπους να τα διορθώνουμε ή απλά να συνεχίζουμε κάνοντας την καλύτερη κίνηση που μπορούμε
από το σημείο που είμαστε. Δεν έχει νόημα να σκεφτόμαστε «Αχ, τι λάθος έκανα». Έτσι είναι και στη ζωή. Πρέπει να αποδεχόμαστε τις καταστάσεις που έρχονται μπροστά μας και να παίζουμε την καλύτερη κίνηση από εδώ και πέρα. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν κινεί τον αξιωματικό του, σώζει τον αξιωματικό του, γνωρίζοντας ότι μπορεί να χάσει, πιώνει. Αλλά υπάρχει και μια άλλη λεπτομέρεια. Ο πύργος του είναι ευθυγραμμισμένος με την μαύρη βασίλισσα. Για να δούμε τι θα συμβεί. Μαύρος παίκτης κινεί το κεντρικό του πιόνι. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν τρώει πιόνι, αλλά μάλλον δεν είδε ότι έγινε αποκάλυψη προηγουμένως και πρόκειται να χάσει τον πύργο του. Και αυτό έγινε λοιπόν. Ο μαύρος του τρώει τον πύργο και έτσι βγαίνει μπροστά. Αλλά ο Κωνσταντίνος δεν πτωείται. Με υψηλή ψυχολογία συνεχίζουμε μπροστά, τίποτα δεν τελειώνει. Ο Κωνσταντίνος κόβει τον αξιωματικό και φυσικά ο μαύρος παίκτης κάνει αλλαγή ντάμας, αλλαγή βασίλισσας. Θέλει να ξεφορτωθεί όσα περισσότερα κομμάτια για ποιον μπορεί, ώστε να φτάσει στο τελικό αποτέλεσμα, στην τελική νίκη. Το παιχνίδι συνεχίζεται, ο μαύρος κουνάει τον ύπο του, ενώ ο Κωνσταντίνος προηγουμένως απείλησε ένα πιόνι, το οποίο πλέον υποστηρίζεται. Το σκάκι είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να χαλαρώσεις, για να αδειάσεις το μυαλό σου από τις σκοτούρες, από τη δουλειά, από τα προβλήματα, από το άγχος. Συγκεντρώνεσαι τόσο πολύ που δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο που μπορεί να σε απασχολεί κατά τη διάρκεια της μέρας ή προβληματισμούς, ανησυχίες που μπορεί να έχεις κατά τη διάρκεια των τελευταίων μηνών. Ο μαύρος παίκτης φέρνει τον πύργο του πιο κεντρικά και ο λευκός κινεί τον ύπο του απειλητικά προς τον μαύρο βασιλιά. Πάει να του πει γεια. Εδώ υπάρχουν τουρίστες από όλο τον κόσμο. Ακούσαμε ανθρώπους που μιλάνε γαλλικά, ισπανικά, αγγλικά, εννοείται πορτογαλικά. Δεν σταματάει να υπάρχει κίνηση εδώ στην Κομπακαμπάνα. Ο μαύρος παίρνει τον ύπο του κεντρικά και χορεύει. Χορεύει το Despacito που ακούγεται από πίσω και ελπίζω να μην πάρω copyright για αυτό το τραγούδι. Ο λευκός λοιπόν κινεί το πιόνι του. Μην με ρωτήσετε ποιο πιόνι, μιας που είναι ανάποδα σκακέρα. Σημασία δεν έχει. Δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ο μαύρος σηκώνει τον πύργο του
τον φέρνει στην τρίτη γραμμή. Γραμμή δεν λέγεται, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Ρούκλιφτ. Χορεύει λοιπόν ο παίκτης, ο αντίπαλος του Κωνσταντίνου, το διασκεδάζει. Ο Κωνσταντίνος σκέφτεται και κάνει το καλύτερο που μπορεί. Πύργος στο κέντρο λοιπόν για τον Κωνσταντίνο, ενώ ο Μαύρος φαίνεται να πάει να κουμπίσει τον μαύρο πύργο του για να το φέρει πίσω από τον άλλο πύργο του. Όχι, δεν τον έφερε πίσω τον άλλο πύργο του, τελικά τον έφερε πίσω τον έφερε στη θέση για να απειλήσει τον ύπο του Κωνσταντίνου. Ο Κωνσταντίνος κινεί τον ύπο και απειλεί τον πύργο του μαύρου. Ενώ ο μαύρος τώρα οπισθοχωρεί. Παίρνει πίσω τον πύργο του, βλέπουμε μετάνιωσε που τον σήκωσε. Τον έφερε πάλι πίσω. Ο Κωνσταντίνος κινεί τον ύπο του στην άκρη. Και εδώ κολλάει το κάθε ύπο στην άκρη, μάλλον ρίχνει μαύρο δάκρυ. Μπορεί και όχι όμως, για να δούμε τι ισχύει σε αυτήν την περίπτωση. Το μάλλον είναι η λέξη κλειδί. Ο μαύρος παίκτης λοιπόν κουνάει τον ύπο του προς τα πίσω. Κάτι μου που με μπερδεύει λίγο τώρα, για να δούμε που παίξει ο λευκός. Ο λευκός παίκτης τρώει πιόνι. Ο μαύρος τρώει και αυτός πιόνι. Και έτσι λοιπόν ο Κωνσταντίνος κέρδισε ένα πιόνι. Για να δούμε τι θα κάνει ο μαύρος. Θα κάνει αλλαγή πύργου, γιατί τώρα απειλεί το πύργο του, πρέπει να το πουλήσει. Ή θα σώσει το πιόνι κοντά στο βασιλιά του. Τίποτα από τα δύο. Κάνει ρουά. Ο Κωνσταντίνος κινεί το βασιλιά του, ταυτόχρονα στηρίζει τον πύργο του για να μπορέσει να απελευθερώσει τον λευκό αξιωματικό του. Και ο μαύρος αποφασίζει να κάνει αλλαγή πύργου λοιπόν. Και τώρα ο Κωνσταντίνος μπορεί να φάει είτε με βασιλιά είτε με αξιωματικό πίσω.
Να σημειωθεί ότι υπάρχει και ένα πας-πόνο, όπως το λέμε. Δεν ξέρω πώς το λέμε στα ελληνικά βασικά. Ένα ελεύθερο πιόνι, δεν έχει εμπόδια μπροστά του, το οποίο έχει αρχίσει να γίνεται επικίνδυνο. Το πιόνι είναι λευκό. Ο Κωνσταντίνος αποφασίζει να φάει με τον αξιωματικό του. Με δρόω λοιπόν το πιόνι που βρισκόταν εκεί στο C. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο C ένα μαύρο πιόνι, το οποίο δεν υποστηρίζεται. Μαύρος απειλεί ύπο. Ο Κωνσταντίνος κινεί τον ύπο του σε ένα ασφαλές μέρος. Μειώνονται οι στρατιώτες. Ο πύργος, ο μαύρος πύργος, έρχεται στην άλλη μεριά της κακέρας και μάλλον θα θελήσει να κάνει κάτι εκεί, δεν ξέρουμε τι ακόμα. Το παιχνίδι είναι, κατά τη γνώμη μου, έτσι, περίπου στα ίσα αυτή τη στιγμή. Αν υπολογίσουμε ότι ο αξιωματικός με τον ύπο είναι 6 πόντι και υπάρχουν άλλα 5 πιόνια για τον Κωνσταντίνο, που σημαίνει 11, ένα μαύρο πύργο που είναι 5, συν 3 ο ύπος, 8 και 4 πιόνια, άρα πάει στα 12. Είναι λίγο καλύτερο ο μαύρος σχετικά με το υλικό, αλλά αν αναλογιστούμε το πιόνι του Κωνσταντίνου, θα έλεγα με την προσωπική μου άποψη ότι είναι στα ίδια. Δεν ξέρω βέβαια σίγουρα. Ο μαύρος οπισθοχωρεί με τον ύπο του, τον μαζεύει. Για να δούμε, καθώς σιγά σιγά φτάνουμε στο endgame, στο τέλος του παιχνιδιού, ποιος θα αποκτήσει το πλεονέκτημα, ποιος θα κάνει τη σωστότερη κίνηση. Ο Κωνσταντίνος κινεί τον βασιλιά του, πιο κεντρικά, απειλώντας τον πύργο. Και ο μαύρος παίκτης πάει και απειλεί το πιόνι του Κωνσταντίνου. Από πίσω όμως. Για να δούμε και από την άλλη μεριά πώς φαίνεται. Πον μαστικούς. Και αυτό έκανε ο Κωνσταντίνος. Ο μαύρος παίκτης το απείλησε με τον πύργο, αλλά κατευθείαν ο Κωνσταντίνος έπαιξε την επόμενη κίνηση, το υποστήριξε. Με τον ύπο έχει αρχίσει να ενοχλεί αυτό το πιόνι. Για να δούμε, θα επιβιώσει μέχρι το τέλος. Πάλι γέμισε το κινητό μου και έπρεπε να διακόψω λίγο το βίντεο. Παίχτηκε μια κίνηση από ό,τι μπορώ να δω, ή δύο κινήσεις. Δεν ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει βασικά, ναι. Ο βασιλιάς πλησιάζει προς το πιόνι για να το στηρίξει, ενώ ο πύργος φαίνεται να σηκώθηκε. Δεν ξέρω.
Έρχεται με τον ύπο λοιπόν ο μαύρος. Προσπαθεί να προλάβει, να συμμαζέψει. Η μουσική συνεχίζεται. Η ζωντανή μουσική λοιπόν, κόσμος και να έρχεται. Αυτό δεν σταματάει ποτέ. Να μην ξαναλέμε τα ίδια. Όχι, τι υπάρχει εδώ. Ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς κυνηγάει τον ύπο. Ήταν τσεκ και πήγα εδώ. Α, ήταν τσεκ. Ο μαύρος τρώει πιόνι. Με τον ύπο. Τώρα έχω μπερδευτεί αρκετά. Τι συμβαίνει εδώ, δεν καταλαβαίνω ούτε τον ένα παίχτη ούτε τον άλλον. Κάτι παίχτηκε εδώ που δεν έχω πιάσει. Μάλλον δεν πρόσεχα πολύ καλά. Δεν κατάλαβα γιατί ο Κωνσταντίνος δεν έφαγε τον ύπο. Δεν κατάλαβα γιατί ο ύπος έφαγε πιόνι. Θα το μελετήσουμε μετά. Φαίνεται να φεύγει λοιπόν ο ύπος και πλέον φαίνεται να γίνονται επικίνδυνα τα πράγματα για τον μαύρο αυτή τη φορά. Συνεχίζει να έχει ένα πολύ μικρό πλεονέκτημα υλικού ο μαύρος, έχοντας ένα πύργο, έναν ύπο και 3 πιόνια, που σημαίνει ότι έχει 5 συν 3, 8 πόντους και άλλους 3, 11. Ενώ ο λευκός 3 και 3, που είναι ο ύπος και ο εξωματικός, 6 και άλλους 4 που είναι τα πιόνια, 10. Πολύ μικρό πλεονέκτημα υλικού για τον μαύρο. Πλέον το παιχνίδι αρχίζει να αντιστρέφεται, αλλά τίποτα δεν τελειώνει μέχρι την τελική κίνηση. Agora é você. Δεν έχουν χρόνο και αφαιρούνται λίγο οι άνθρωποι. Ο Κωνσταντίνος έρχεται με τον βασιλιά του πιο κεντρικά θα έλεγα, αλλά έρχεται προς το πιόνι από την αλήθεια, πάει να την υποστηρίξει. Αυτή τη στιγμή ο μαύρος παίκτης κάνει ρουά, τσεκ. Είμαι απομακρυσμένη, δεν ακούγομαι τώρα, άρα μπορώ να πω ότι άμα κουνηθεί ο βασιλιάς σε οποιοδήποτε άλλο τετράγωνο, από πίσω βρίσκεται ο αξιωματικός, ο λευκός, και αυτό είναι πρόβλημα. Μπορεί ο πύργος να φάει τον αξιωματικό. Αλλά ο λευκός μπορεί να τον κουνήσει σε ένα τετράγωνο τον βασιλιά, ώστε να υποστηρίξει και τον αξιωματικό, μιας που το πιόνι του είναι ok αυτή τη στιγμή. Το προχωρημένο πιόνι είναι ok, δηλαδή υποστηρίζεται από τον ύπο. Αλλά αυτή τη στιγμή ο βασιλιάς πρέπει να κουνηθεί.
Ο μαύρος παίκτης αρχίζει και πάλι να χορεύει, να απολαμβάνει, ενώ ο Κωνσταντίνος σκεπτικός κοιτάζει επίμονα τη σκακέρα. Τι έγινε? Τι δηλώσεις? Είτε πάω εδώ είτε πάω εδώ, θα μου φάει τον αξιωματικό. Όχι, δεν τον πάει. Αν πάω εδώ, θα πάει εδώ και μου παίρνει τον αξιωματικό γιατί βαράει με 2. Αν πάω εδώ, θα πάει εδώ και θα μου φάει τον αξιωματικό. Bom. É muito bom, né? E você também? Mais ou menos. Você joga por muito tempo já? Sim, verdade. Você é muito bom. Parabéns. Muito bom, obrigado, viu? Foi muito bom, foi muito bom. Εμένα μου άρεσε πολύ το παιχνίδι. Το σημαντικό είναι να προσπαθούμε, να είμαστε δημιουργικοί. Να κάνουμε πράγματα. Δεν έχει σημασία αν χάσουμε ή κερδίσουμε. Το σημαντικό είναι να προσπαθούμε.